Βρισκόμαστε στο εργαστήριο του Ηφαίστου. Είναι ο χώρος στον οποίο δημιουργώ πανοπλίες. Πανοπλίες από την Μικηναϊκή εποχή μέχρι την ύστερη Βυζαντινή εποχή. Ο χώρος είναι ειδικά διαμορφωμένος έτσι ώστε να απορροφά το θόρυβο κατά τη διάρκεια της σφυριλάτησης, γιατί είναι ενοχλητικός. Οπότε έχει ειδική μόνωση και παχιά τυχώματα ώστε να ανακόπτεται ο ήχος για να μην ενοχλεί τους γείτονες. Είναι βρωμοδουλειά, αλλά πρέπει να γίνει με τον σωστό τρόπο. Όλα τα σύγχρονα μέσα, δηλαδή που έχουμε σήμερα, κυρίως πρέσες, υδραυλικές πρέσες, μορφοποιητές μετάλλων κτλ. Τα έχω απορρίψει εξ αρχής. Θέλω να γίνει όπως γινόταν τότε, δηλαδή με παραδοσιακή σφυριλάτηση και παραδοσιακές μεθόδους μόρφωσης μετάλλων. Νομίζω ότι ήταν μια φυία κατάληψη, γιατί σε καμία περίπτωση όταν ήμουν μικρός δεν ήθελα να γίνω αρματοποιός. Δεν μου είχε περάσει ποτέ από το μυαλό. Οι σπουδές μου έχουν να κάνουν με θετικές επιστήμες. Είμαι απόφοιτος της γεωπονικής βιοτεχνολογίας. Είχαμε να κάνουμε με DNA, με θετικά κύτταρα κτλ. Το μεταπτυχιακό μου είχε να κάνει γύρω από την αστική περιβαλλοντολογική διαχείριση, το οποίο έγινε στο Πανεπιστήμιο Wageningen της Ολλανδίας, που είναι ένα από τα καλύτερα της Ευρώπης πάνω στα γεωπονικά θέματα. Όπως καταλαβαίνετε, το background μου δεν είχε καμία σχέση με τέχνη και με βυζαντινές πανοπλίες. Εντάξει, θα πρέπει να πω όμως ότι πάντα διάβαζα για ιστορία της αρχαίας Ελλάδος, για τη τέχνη, για το πόλεμο, σε ένα τεχνικό επίπεδο. Όπως κάνουν χιλιάδες άτομα. Παράλληλα με τις σπουδές του διαβάζουν λόγω ενδιαφέροντος και πράγματα ιστορικού περιεχομένου. Όταν ήμουν στις δυτικές αυτές χώρες, είδα πόσο έχουν εστιάσει και πόσο έχουν προβάλει αυτό το κομμάτι της ιστορίας τους, δηλαδή τις πανοπλίες. Είναι σε μουσεία, είναι παντού, υπάρχει τεράστια βιβλιογραφία, είναι κάτι που το θαύμασα. Και εκεί έγινε αυτό το κλικ και άρχισε να βλέπω μπροστά μου μονάχα βυζαντινές πανοπλίες. Η αρματοπία στο ελλαδικό χώρο ξεκινάει ως αυτόνομος κλάδος περίπου το 15ο π.Χ. αιώνα. Και πριν οι άνθρωποι της εποχής φτιάχνανε κάποια εγχειρίδια κτλ. Αλλά σαν αυτόνομος κλάδος της χαλκοπλαστικής ξεκινάει στα μικηναϊκά χρόνια στην ύστερη ελλαδική περίοδο. Δεν μπορούμε να φανταστούμε ούτε τον Αχιλλέα χωρίς πανοπλία, ούτε τον Λεωνίδα χωρίς πανοπλία, ούτε τον Παλαιολόγο χωρίς πανοπλία. Ενσωματώνει όλη αυτή την δυναμική που είχε ο ελληνικός πολιτισμός να μάχεται για τα δίκαιά του. Κάθε εποχή έχει τις δικές της πανοπλίες που ανταποκρίνονται στις συνθήκες, τις πολιτιστικές και τις καλλιτεχνικές της κάθε εποχής. Είναι γέννημα θρέμα της κάθε εποχής. Γι' αυτό και ακόμα και από τις πανοπλίες, αν δω μια πανοπλία χωρίς να ξέρω περισσότερα στοιχεία για αυτήν, μπορώ να καταλάβω περίπου σε ποιον αιώνα δημιουργήθηκε. Είναι πολυδιάστατο το θέμα. Το γνωστικό πεδίο που έπρεπε να καλύψω ήταν τεράστιο, αλλά πέρα από αυτό υπήρχε και το πρακτικό μέρος. Αρχικά θα πρέπει ένας αρματοποιός, αν θέλει να ασχοληθεί με αυτό το αντικείμενο, να διαβάσει πάρα πολύ, να μελετήσει επαγγελματικά τη τέχνη της κάθε εποχής, έτσι ώστε να καταλάβει σε τι πολιτιστικό και τι καλλιτεχνικό περιβάλλον αυτά τα τεχνογύρματα γεννήθηκαν και τι αντιπροσωπεύουν.
Θεωρητικές γνώσεις αφορούν οτιδήποτε έχει να κάνει με την μεταλλοτεχνία. Οι πηγές για την αναδημιουργία των πανοπλιών. Καταρχάς είναι τα τόφια αρχαιολογικά ευρήματα. Αυτός είναι ο πιο βασικός οδηγός αν θέλουμε να αναδημιουργήσουμε αυτά τα αντικείμενα. Μουσιακά εκθέματα, τα οποία ξέρουμε διαστάσεις, έχουν ασχοληθεί μελετητές, αρχαιολόγοι και μας δίνουν αρκετές πληροφορίες για αυτά. Οπότε έχουμε το αυτούσιο δείγμα στα χέρια μας, μπορούμε να το δούμε, μπορούμε να το φωτογραφίσουμε, να έχουμε μια πολύ καλή γενική εικόνα για το τι θέλουμε να φτιάξουμε. Κοιτάζοντας την αγιογραφία του Άγιου Θεόδωρου, όσον αφορά τις βυζαντινές πανοπλίες, η έρευνά μου έχει εστιάσει στη μέση βυζαντινή περίοδο, δηλαδή 9ος, 10ος μετά Χριστόν αιώνα. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα περίοδο και έχουμε πάρα πολλές απεικονίσεις βυζαντινών πανοπλιών, γιατί όλοι οι στρατιωτικοί άγιοι εκείνης της περίοδου φέρουν πανοπλίες της εποχής. Βλέπουμε τους βυζαντινούς Αγίους, ας πούμε τον Άγιο Γεώργιο, τον Άγιο Δημήτριο, να φέρουν πανοπλίες εποχής. Γιατί ενδύθηκαν με πανοπλίες, γιατί υπήρχε μια έντονη στρατικοποίηση της όλης κοινωνίας. Η αγιογραφία γεμίζει με Αγίους πολεμικούς, τον Άγιο Γεώργιο, τον Άγιο Δημήτριο, τον Άγιο Ευστάθιο, τον Άγιο Θόδωρο, οι οποίες εικόνες απεικονίζουν βαριούς στρατιώτες εποχής, είτε έφυπους είτε πεζούς. Οπότε η αγιογραφία αποτελεί ένα πολύ σπουδαίο οδηγό για να καταλάβουμε τι πανοπλίες φορούσαν εκείνη την εποχή. Χρειάζεται κάποια προετοιμασία πριν προχωρήσουμε στην ανακατασκευή. Πρέπει να αποκωδικοποιήσουμε τι είναι το καθένα από αυτά εδώ, από αυτές τις μικρές λεπτομέρειες. Μετά να τα μεταφέρουμε, να κάνουμε κάποιες πειραματικές ανακατασκευές, κάποια patrons πάνω σε χαρτί, παραδείγματος χάρη πόσες οριζόντιες σειρές υπάρχουν. Όλα αυτά πρέπει να αναλυθούν, γιατί είναι βασικές λεπτομέρειες. Παραδείγματος χάρη, όσο μεγαλύτερος αριθμός κατακόρυφος υπάρχει βλέπουμε αυτά τα μικρά πλακίδια, σημαίνει ότι τόσο πιο μικρές θα είναι και οι φωλίδες ή τα λάμελα. Από τη στιγμή που το σχεδιάζουμε στο χαρτί, στη συνέχεια προχωράμε στα patrons. Τα patrons ανταποκρίνονται σε φυσικά μέτρα, έχουν γίνει πάνω στο ανθρώπινο σώμα και αυτό το συγκεκριμένο έχει φτιαχτεί για να ανταποκρίνεται στις δικές μου σωματικές διαστάσεις. Οπότε έχουμε κόψει σε χαρτονάκι τα διάφορα ελάσματα, έτσι όπως αναπαρίστανται στις βυζαντινές γεωγραφίες αλλά και από αρχαιολογικά ευρήματα, κυρίως από τη Βουλγαρία. Τοποθετούμε τα διάφορα χαρτονάκια, τα οποία όπως είπαμε αντιστοιχούν σε ελάσματα, πάνω στο πατρόν, έτσι ώστε να αντιληφθούμε τις αποστάσεις μεταξύ των ελασμάτων, αλλά καθώς και τη συναρμογή μεταξύ τους. Το κόβουμε, παίρνουμε το πατρόν το χάρτινο και αποτυπώνουμε τις τρύπες με ένα ζουμπά εδώ. Πρώτα θα πρέπει από την πίσω πλευρά να χαράξουμε με το στυλό που θα πρέπει να χτυπήσουμε.
έτσι ώστε το αρνητικό να βγει από την μπροστινή πλευρά. Και αυτό θα γίνει με καλεμάκι, ειδικό καλέμι, με σφυρί και με μια ειδική φόρμα και αυτό θα πρέπει να επαναληφθεί για τα 260 λαμάκια που χρειαζόμαστε για την πανοπλία του κορμού μονάχα. Το γυρνάμε από την ανάποδη και η νεύρος έχει ήδη γίνει και είναι σχεδόν αδύνατο να λυγίσει πλέον. Ξέρουμε από την Άννα Κομνηνή που έγραψε την Αλεξιάδα, που εξιστορούσε τα καταστρώματα του Αλέξιου του Α, του Κομνηνού, στη μάχη του Δυραχείου. Περιγράφει ένα πάρα πολύ δραματικό γεγονός. Είναι η στιγμή που αποκόπηκε ο Αλέξιος ο Α από το κυρίως σώμα του στρατού, δέχτηκε επίθεση από 3 με 5 Νορμανδούς υπότες με λόγχη, οι οποίοι ήταν από την αριστερή και από την δεξιά του πλευρά και τον ελόγχησαν. Αλλά αυτό έγινε, φανταστείτε τώρα τη δύναμη μιας λόγχης που την κρατάει ένας άντρας πάνω σε ένα άλογο και τρέχει και λογχίζει τον Αλέξιο τον Α. Η Άννα Κομνηνή λέει ότι παρόλο που τον λόγχησαν 4-5 άντρες, δεν έπεσε ούτε από τη σέλα του, κρατήθηκε πάνω στο άλογο και δεν διαπέρασε την πανοπλία του. Δηλαδή φανταστείτε αν η πανοπλία του ήταν φτιαγμένη από υλικά κατάλληλα ή φτιαγμένη έτσι ώστε να μην είναι ποιοτική, ότι θα έχει αλλάξει ο ρούς της ιστορίας. Δηλαδή, αν πέθανε 25 χρονών στη μάχη του Δυραχείου, αυτό θα είχε σαν αποτέλεσμα την αλλαγή της πορείας της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Και έχουμε και τη λεπτομέρεια ότι κατάφερε να φύγει, όντας οι 4 λόγχες πάνω του να κρέμονται από την πανοπλία. Αυτά εδώ είναι χριστιανικά σύμβολα, γίνονται σε μπρούτζο, σε χυτήριο και είναι μορφές από τη βυζαντινή τέχνη, η οποία επιβιώνει μέχρι σήμερα μέσω της εκκληστικής τέχνης. Οπότε εγώ προσπαθώ στις πανοπλίες να εισάγω και σύμβολα της χριστιανικής τέχνης. Παραδείγματος χάρη η σταυρή, εδώ χερουβίμ, βρισκόμαστε στο χώρο της σφυριλάτησης και θα σφυριλατήσουμε έναν θώρακα από τη Μικηναϊκή περίοδο, από το 1300 π.Χ. περίπου. Είναι μια ανακατασκευή του θώρακα της Θήβας που βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Θήβας. Θα είναι μια εκδοχή βάσει των αρχαιολογικών ευρημάτων αλλά και του σκαρυφήματος που έχουν ήδη αναρτήσει οι αρχαιολόγοι. Τα μέταλλα τώρα που θα χρησιμοποιήσουμε είναι χαλκόματα, είναι χάλκομα, δηλαδή είναι κράματα του χαλκού. Είναι ο εμπορικός μπρούτζος στη συγκεκριμένη περίπτωση. Η σφυριλάτηση θα γίνει με hot raising, δηλαδή με ενθερμό σφυριλάτηση. Θα χρειαστούμε μια πηγή θέρμανσης, μάλλον μια πηγή πύρωσης. Ο μπρούτζος πρέπει να πυρώσει έτσι ώστε να είναι εύκαμπτος και με τη βοήθεια των σφυριών και των αμμονιών να του δώσουμε τη μορφή που εμείς θέλουμε. Τα προστατευτικά. Πρώτα τη δερμάτινη ποδιά, η οποία είναι απαραίτητη ειδικά όταν σφυριλατούμε εν θερμό μεγάλα ελάσματα μετάλλου, είτε μπρούτζου είτε σιτήρου. Βάζουμε τα ακουστικά, διότι η πολύ ωραία σφυριλάτηση θα έχει επιπτώσεις στο ακουστικό σύστημα. Βάζουμε τα γάντια.
Τώρα αυτό μαλάκωσε και αρχίζουμε το σφυριλάτημα. Έτσι ώστε να στρώσει η επιδερμίδα να γίνει λία. Με την κυμολία σημειώνουμε που θέλουμε να σφυριλατήσουμε. Η κυμολία δεν καίγεται. Πρέπει να επικεντρωθούμε σε αυτό το σημείο εδώ. Κάνουμε ένα κύκλο. Κάθε φορά. Οπότε τώρα ξέρουμε πού θα σφυριλατήσουμε. Αυτό εδώ μπορεί να θεωρηθεί ένα μόνι, το οποίο δεν υπάρχει στην αγορά. Γενικά όλα τα μόνια που έχω φτιάξει δεν υπάρχουν στην αγορά. Έπρεπε να σχεδιάσω και να φτιάξω αυτές εδώ τις ειδικές φόρμες με τις ειδικές κεφαλές, έτσι ώστε να με εξυπηρετούν να δίνω τις επιθυμητές μορφές πάνω στο φύλλο μετάλλου. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι έπρεπε να φτιαχτούν από την αρχή. Οπότε μετά από επισκέψεις μου σε παλιατζίδικα και μάντρες αυτοκινήτων κτλ, συγκέντρωσα διάφορα μέταλλα, διάφορα σίδερα βαρέως τύπου, τα οποία με λιτοσυγκόλληση τα μετέτρεψα σε αμμόνια, έτσι ώστε κάθε αμμόνι να έχει διαφορετική κεφαλή. Παραδείγματος χάρη, εδώ βλέπουμε ένα πλάτωμα, εδώ βλέπουμε μια κεφαλή σαν μανιτάρι. Εδώ βλέπουμε ένα κοτσαδόρο, ο οποίος προσφέρει μια πάρα πολύ καλή επιφάνεια για να δίνουμε την πλαστικότητα που επιθυμούμε πάνω στον μπρούτζο. Τώρα ο χρόνος φιλοτέχνησης μιας πανοπλίας εξαρτάται από δύο βασικούς παράγοντες. Εξαρτάται από το πόσες ώρες δουλεύω την ημέρα και την ποιότητα των εργατορών, και εξαρτάται και από το μοντέλο. Δηλαδή ένα φωλιδωτό μοντέλο, φωλίδες εννοούμε πάρα πολύ μικρά ελασματάκια από μπρούτζο, τα οποία συνδέονται πάνω σε χοντρό ύφασμα. Το ρεκόρ μου είναι 6 μήνες φιλοτεχνώντας μια μικυναϊκή πανοπλία ολοφωλιδωτή, δηλαδή που είχε περίπου 3.500-4.000 φωλίδες. Όλα αυτά έπρεπε να γίνουν στο χέρι μία-μία και μετά μία-μία να επικολληθούν προσεκτικά πάνω σε φασμάτινο υπόβαθρο, έτσι ώστε να βγει ένα άρτιο σύνολο. Οπότε πιστεύω ένας μέσος, για ένα ολόκληρο σετ, ένας μέσος χρόνος φιλοτέχνης είναι γύρω στους 3 μήνες. Μία πλήρης πανοπλία ολοκληρωμένη ζυγίζει κατά μέσο όρο γύρω στα 23 κιλά, 20-23 κιλά. Βέβαια εξαρτάται και το σωματότυπο του φορέα, δηλαδή αν ο άντρας είναι ψηλός, αν είναι παχής. Αυτό παίζει ρόλο και στη σχεδίαση αλλά και στο υλικό. Όσο πιο ψηλός είναι και πιο σωματώδης, τόσο πιο πολύ ανεβαίνει και το βάρος. Αλλά βέβαια εξαρτάται και από τα διαμετρήματα που θα χρησιμοποιήσω. Δηλαδή, αν η φωλίδα είναι 0,4 χιλιοστά, η ίδια φωλίδα με 0,6 χιλιοστά πάχος θα βγει 2-3 κιλά παραπάνω. Εμένα ο στόχος μου ήταν να δημιουργηθεί μια συλλογή, έτσι ώστε όλοι οι ενδιαφερόμενοι, είτε αρχαιολόγοι, είτε φιλότεχνοι, είτε ιστοριοδίφες κτλ, να μπορούν να επισκέφτονται μια έκθεση και να βλέπουν αυτού του είδους τα τεχνογύρματα. Ο στόχος είναι να διαδοθεί όσο περισσότερο γίνεται αυτή η τέχνη, να κλείσει ένα πολύ μεγάλο κενό που υπήρχε στην αναπαράσταση
ιστορικού τύπου, δηλαδή πώς έμοιαζαν είτε οι Μικηναίοι, είτε οι αρχαίοι Έλληνες, είτε οι κατάφρακτοι του Βυζαντίου, οι περίφημοι κατάφρακτοι του Βυζαντίου. Μόνο η μυϊκή δύναμη δεν φτάνει. Μόνο η θεωρία δεν φτάνει. Μυϊκή δύναμη και θεωρία πάλι δεν φτάνει, δεν υπάρχει το πάθος και το όραμα. Πρέπει να έχει ένα όραμα, πρέπει να αγαπάει τη σκληρή δουλειά, πρέπει να έχει μεγάλη πειθαρχία, υπομονή, να είναι ένας συγκροτημένος χαρακτήρας πνευματικά και σωματικά. Η τέχνη αυτή δεν συγχωρεί αδυναμίες. Το επιθυμητό είναι αυτή η τέχνη να μπει υπό την αιγίδα κάποιου οργανισμού, κάποιου σπόνσορα, έτσι ώστε να μπορέσει να ανθίσει και να συνεχίσει, αλλά κυρίως να αφήσει παρακαταθήκη πίσω της κάποια τεχνογύρματα τα οποία είναι πολύ ψηλής αισθητικής αλλά και τεχνικής.